Την πετάει έξω, ο τύπος πεθαίνει. Αυτή έχει τον πάρει, τσιμπάει και τα φράγκα και μια χαρά την έχει κάνει. Άρχισε να τα ξερνάει όλα. Τον κατέγραψα και θα τα έδινα στην αστυνομία. Αλλά όπως έφευγα, μου την έπεσε, μου πήρε το όπλο και... Και ο Παύλος τον σκότωσε. Αλλιώς θα σκότωνε εσένα. Όπως αποδείχθηκε τελικά, το Λεωνίδα δεν ήξερα. Ο Νεοκλής δεν έχει καμία σχέση με όλα αυτά, είμαι σίγουρη. Όλα ξεκίνησαν τότε που υιοθετήσατε τη Μαρίνα. Τι σχέση έχει τώρα αυτό? Αστυνόμος του Σταθίου. Δεν ήμουν χθες σπίτι σας. Μιλήσατε με έναν συναδελφό μου. Ναι. Τι έγινε, μάθετε κάτι? Θα ήθελα να μιλήσουμε. Είστε εκεί, μπορώ να περάσω? Όχι, δεν είμαι σπίτι. Θα προτιμούσα να το πούμε από κοντά. Κάνεις λάθος για όλα αυτά που πιστεύεις για μένα. Αν έχεις κάποιον να σε νοιάζεται, είμαι μόνο εγώ. Πάρε με τηλέφωνο, σε παρακαλώ, Οδυσσέα. Ποιος ήταν? Με θέλουν να πάω στην αστυνομία. Τι να κάνεις, αφού τους μίλησες χτες? Ένας αστυνόμος θέλει να με δει, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Θα έρθω μαζί σου. Ρε πας καλά, ποιος θα πεις ότι είσαι? Ένας φίλος. Ναι, και θα το πιστέψουν. Εσύ τι ανακατεύεσαι τώρα? Δεν έφευγες? Παρή, έχει δίκιο ο Τάσος. Το τελευταίο πράγμα που χρειαζόμαστε τώρα είναι να καταλάβουν αυτό που είχαμε. Λοιπόν, εγώ φεύγω, πάω στην αστυνομία να δω τι θέλουν, να τελειώνουμε μια και καλή με αυτή την ιστορία. Ελπίζω. Θα σε περιμένω εδώ. Όταν τελειώσεις, έλα να μου πεις τι έγινε. Δεν τον αφήσεις να κάνει καμιά βλακιά. Πάνω από το πτώμα μου. Φίλε, κάτι δεν μου κολλάει εδώ. Ναι, μου το είπες και πριν. Ότι μπορεί να μην είναι ατύχημα. Και τι να είναι δηλαδή, να τον έφαγε η μαφία? Μπορεί να μην τον έφαγε η μαφία, αλλά κάποιος άλλος. Ποιος άλλος? Καλά, δεν σου φαίνεται ο θάνατος του άντρα της πολύ βολικός για αυτήν? Τι σκέφτεσαι? Σκέφτομαι πως δεν μ' αρέσει καθόλου αυτή η ιστορία. Λες να ευθύνεται για το θάνατο του άντρα της? Τι να σου πω, την έχεις ικανή? Δεν ξέρω. Θέλω να πω, 2-3 φορές την έχω δει. Αλλά η φάτσα της κάτι δεν μου άρεσε. Το λες από ζήλια. Εντάξει, το παίρνω πίσω, έκανα λάθος. Σε πιστεύω, Βρυτσάκη, σε πιστεύω. Ο Τάσος έχει δίκιο. Ο θάνατός του είναι πολύ βολικός για αυτήν. Δεν μπορεί να είναι σύμπτωση. Και τι θα κάνεις? Θα πάω να βρεις τον Πάρη και να του τα πεις όλα? Θα με διαολοστείλει. Είναι μακριά. Αν έχει λερωμένη τη φωλιά της και τον μπλέξει, θα μπλέξεις κι εσύ. Και δεν του αξίζει έτσι όπως σου φέρθηκε. Τι λες? Έχεις τρελαθεί τελείως? Δεν σου φαίνεται περίεργο? Αυτή χωρίζει, έρχεται εδώ και το ίδιο βράδυ ο άντρας της πεθαίνει. Το είπε και η Όλγα. Η Όλγα? Ναι. Και ποιος τη ρώτησε αυτήν? Εγώ τη ρώτησα, είναι φίλη μου και ήθελα να μάθω τη γνώμη της. Και ποια είναι η γνώμη της δηλαδή? Ότι επειδή έτυχε ο άντρας της Ροξάνης να πεθάνει το ίδιο βράδυ που χωρίσανε και έφυγε από το σπίτι, πάει να πει ότι το σκότωσε αυτή? Είστε παλαβοί και οι δύο? Μπορεί να μην το σκότωσε αυτή, αλλά να έβαλε κάποιον άλλον. Τάσο, σήκω, φύγε τώρα από εδώ, γιατί θα σου χώσω καμία, μα το Θεό. Και εγώ σου λέω να μην ανακατεύεσαι σε αυτή την ιστορία, γιατί θα σε μπλέξει. Αν Τσάκι σου φύγε, ρε! Τώρα! Τώρα! Στο διάολο και στη Γιώργα! Ωραία, ωραία, φίλε.
Φεύγω. Εύχομαι μόνο να μην είναι αλήθεια. Μακάρι να βγω ψεύτης. Σε τρόμαξα. Συγγνώμη, δεν ήξερα ότι ήσουν εδώ. Είσαι καλά? Ποιος είσαι? Ήρθαμε κι εμείς. Μπορεί να μην πήγαμε για ψώνια, αλλά έχουμε πολύ κέφι για παιχνίδι, οπότε πάμε εμείς. Άκουσα ένα μήνυμα στο κινητό σου. Κάνεις λάθος για όλα αυτά που πιστεύεις για μένα. Αν έχεις κάποιον να σε νοιάζεται, είμαι μόνο εγώ. Πάρε με τηλέφωνο, σε παρακαλώ, Οδυσσέα. Γιατί σε λέει Οδυσσέα? Έλα να βγάλουμε μπουφάν για να μην σκάσουμε. Χεράκι. Καλό χεράκι. Άρα φέρω τα κουκλάκια μου για να παίξω. Άντε, τρέχα. Αστυνόμη. Είναι εδώ η κυρία Ιακώβου. Πες να περάσει. Γεια σας, κυρία Ιακώβου. Καθίστε. Συγγνώμη που έπρεπε να σας φέρουμε εδώ, αλλά έπρεπε να σας κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Δεν πειράζει, που να έξω ούτως ή άλλως. Πότε είδατε τελευταία φορά τον άντρα σας? Το βράδυ που... Εκείνο το βράδυ. Είχε έρθει στο σπίτι μετά τη δουλειά, είχαμε πιει ένα ποτό και μετά εγώ έφυγα. Φύγατε, πού πήγατε? Στη Λεμεσό. Είχα κανονίσει από μέρες δηλαδή να δω μια φίλη και να μείνω εκεί το βράδυ. Η φίλη σας μπορεί να το επιβεβαιώσει αυτό? Όχι. Δεν βρεθήκαμε τελικά γιατί τη συνέβηκε κάτι έκτακτο και έπρεπε να φύγει για Αθήνα. Και δεν σας ειδοποίησε? Όχι, δεν πρόλαβε δηλαδή, ήταν ξαφνικό και
Έπρεπε να φύγει εκτάκτως. Κι εγώ αναγκαστικά έπρεπε να μείνω εκεί το βράδυ. Δεν μπορώ να οδηγώ το βράδυ γιατί έχω ένα πρόβλημα με τα μάτια μου και δεν μπορώ. Το επόμενο πρωί του είχα στείλει μήνυμα. Βασικά το ρώτησα αν θα βρεθούμε το βράδυ γιατί είχα κανονίσει και με μια άλλη φίλη και δεν μου απάντησε και μετά πήγα στο σπίτι και... Θέλετε λίγο νερό? Εντάξει, ευχαριστώ. Μάλιστα. Σε ποιο ξενοδοχείο μείνατε? Σε ένα ξενοδοχείο. Ποιο? Δεν θυμάμαι. Ήτανε κάπου κοντά στην παραλία. Είχα εκνευριστεί με τη φίλη μου που δεν με ειδοποίησε και δεν έδωσα σημασία. Κρατήσατε κάποιο λογαριασμό από το ξενοδοχείο? Όχι, το πέταξα. Ναι. Άρα δεν μπορούμε να επιβεβαιώσουμε ότι ήσασταν εκεί. Γιατί να το κάνετε αυτό? Σήμερα, κυρία Ιακώβου, πήρα την νεκροψία του άντρα σας. Και δείχνει ότι μπορεί να δολοφονήθηκε. Συγγνώμη. Δεν έπρεπε. Μωρό μου, τι έπαθες? Δεν έφερες τα κουλάκια σου? Μου φιλούσε τον Αντρέα. Αχ, μωρό μου. Έλα, αγάπη μου. Αντρέα! Αντρέα! Να δολοφονήθηκε. Είπατε ότι μπορεί να δολοφονήθηκε. Πώς? Γιατί το λέτε αυτό? Βρέθηκε ναρκωτική ουσία στο αίμα του. Ξέρετε κάτι γι' αυτό? Έπινε χάπια. Έπινε χάπια υπνοτικά γιατί είχε πολύ άγχος και δεν μπορούσε να κοιμηθεί το βράδυ, είχε άγχος με τη δουλειά. Τι χάπια? Δεν είχα δώσει σημασία, τα είχε εκεί δίπλα στο κρεβάτι του, στο κομμωδίνο του. Το βράδυ πριν φύγετε για Λεμεσό πήρε αυτά τα χάπια? Δεν ξέρω, ήτανε πολύ νωρίς, δεν νομίζω. Αλλά εκείνο το βράδυ, πριν φύγω, μου είπε... Έχει πολύ ωραία βραδιά, μου είπε, και θα βγω έξω να πιω ένα ποτό. Θα τα πήρε μετά για να κοιμηθεί. Και τα είχε δίπλα στο κομμωδίνο του. Άρα θα τα πήρε όταν πήγε στο κρεβάτι για να κοιμηθεί. Τότε πώς βρέθηκε νεκρός στην πισίνα? Δεν ξέρω. Να τα πήρε για να κοιμηθεί και μετά να βγει και έξω να πιει το ποτό του. Λίγο περίεργο μου φαίνεται, έτσι? Ναι,
Όντως είναι περίεργο. Μάλιστα. Και δεν μου λέτε, δεν θυμάστε το ξενοδοχείο που μείνατε στη Λεμεσό? Όχι. Και δεν υπάρχει περίπτωση να μπορέσετε να το θυμηθείτε? Σας είπα ότι δεν έδωσα σημασία, δεν θυμάμαι. Και ότι υπάρχει κάποιος, ας πούμε, φίλοι σας που μπορεί να επιβεβαιώσει ότι ήσασταν εκεί, άρα δεν έχετε άλοθη. Άλοθη, μου είπατε? Συγγνώμη, υπονοείτε ή υποψιάζεστε ότι δολοφονήσα εγώ τον άντρα μου? Πού είναι η μικρή? Πάνω, στο δωμάτιό μου. Σας είδε να φιλιέστε με τον Ανδρέα και ταράχτηκε το πουλάκι. Αγάπη μου. Αγάπη μου, αυτό που είδες πριν... Δεν αγάπησε πια τον Παυλίτο, γι' αυτό έφυγε. Όχι, μωρό μου. Τον αγαπάω. Τότε γιατί φιλούσες τον Ανδρέα? Μωρό μου. Τα πράγματα είναι λίγο μπερδεμένα. Κάποια μέρα θα σου τα εξηγήσω όλα. Έλα. Πάμε τώρα σπίτι, σήκω. Να πας μόνη σου, εγώ θα μείνω με την Δήμητρα. Νομίζετε ότι σκότωσα εγώ τον άντρα μου? Γι' αυτό με ρωτάτε για το ξενοδοχείο? Δεν είμαστε καν σίγουροι ότι είναι δολοφονία, κυρία Ιακώβου. Απλά εξετάζουμε όλα τα ενδεχόμενα. Τον άντρα μου τον αγαπούσα πάρα πολύ. Ήταν όλη μου η ζωή. Δεν ξέρω τι θα κάνω, δεν ξέρω πώς θα ζήσω χωρίς αυτόν και εσείς τολμάτε να με κατηγορείτε. Δεν σας κατηγόρησε κανείς για τίποτα. Σας ρώτησα για το ξενοδοχείο, γιατί αν τελικά είναι δολοφονία και έχετε άλοθη, θα εξαιρεθείτε από τη λίστα των υπόπτων. Σας είπα ότι δεν έδωσα σημασία, δεν θυμάμαι. Μάλιστα. Υπήρχε κάποιος από τη δουλειά του άντρα σας που να τον ήθελε νεκρό? Δεν ξέρω, δεν νομίζω. Αλλά δεν μου μιλούσε για τη δουλειά. Δεν ήθελε να με κάνει να βαριέμαι, αυτό έλεγε. Ωραία. Συγγνώμη που σας κάνουμε αυτές τις ερωτήσεις στην κατάστασή σας, αλλά καταλαβαίνετε. Και να σας ενημερώσουμε ότι θα κάνουμε έρευνα για την περίπτωση της δολοφονίας. Πότε μπορώ να έχω τη ισόρο του? Θα σας ενημερώσουμε. Εν τω μεταξύ, αν θυμηθείτε το όνομα του ξενοδοχείου μας, το λέτε, έτσι. Και μην φύγετε από την Κύπρο μέχρι να ολοκληρωθεί η υπόθεση. Μου λέτε ότι χρειάζομαι δικηγόρο, αυτό μου λέτε? Όχι, όχι. Μην ανησυχείτε. Γεια. Γεια. Όχι ακόμα. Δεν ήξερα τι να της πω. Μια μέρα θα μάθει και θα καταλάβει. Ο Ανδρέας είναι ο... Πώς γίνεται? Πώς είναι δυνατόν? Δεν σου είπε? Όχι, δεν πρόλαβε. Μας είδε ζωή και
Έτρεξα να τον προλάβω, αλλά δεν προλάβα. Πάμε έξω. Ροξάνη. Νεοκλής Χριστοφόρου. Δεν ξέρω αν με θυμάσαι. Ναι, βέβαια. Έμαθα για τον άντρα σου. Τα θερμά μου συλληπιτήρια. Ευχαριστώ. Κύριο Χριστοφόρου, πάλι εδώ. Ναι. Ήρθα για να δω αυτόν τον αλήτη. Και μην διανοηθείτε να μου πείτε ότι δεν γίνεται, γιατί θα πω με το έτσι θέλω. Όταν ήταν στη φυλακή, κάποιος του έριξε οξύ στο πρόσωπο. Το πρόσωπό του όμως ήταν ήδη παραμορφωμένο από την έκρηξη. Όταν το έσκασε, πήγε σε ένα νοσοκομείο και του έφτιαξαν το πρόσωπο. Γι' αυτό μεσολάβησε ο Σαΐντ, ο φίλος του που ήταν μαζί στη φυλακή. Τον είδα σήμερα στο νεκροταφείο. Ήταν στον τάφο του Οδυσσέα. Του έστειλε κάποιος μήνυμα και νόμιζε ότι ήταν ο Οδυσσέας και τον ακολούθησε μήπως πάει να τον βρει. Αλλά πήγε σε κάποιον άλλον. Έναν μελαχρινό που έμοιαζε με Ιορδανό. Αυτός ο Σαΐντ. Όταν το έσκασε, ήρθε εδώ για να τον βοηθήσει. Κρύφτηκα και τους άκουσα να μιλάνε. Ο Αντρέας είπε ότι όταν πήγε να σκοτώσει τον Λεωνίδα, ο Παύλος του έσωσε τη ζωή. Του το χρωστούσε, φαίνεται, που σε πήρε από αυτόν. Γύρισε, Δήμητρα. Είναι πάλι κοντά μου. Πού είναι? Ποιος? Ξέρεις πολύ καλά ποιος. Πού είναι? Αν εννοείς τον Οδυσσέα, δεν έχω ιδέα. Λες ψέματα. Ξέρεις που είναι και το κρύβεις. Πες μου που είναι. Πες μου. Αλήθεια θες να μάθεις? Θα μου πεις ή όχι, Σοπλάνη, λέγε. Κάτω από τη μύτη σου είναι. Και δεν έχεις πάρει χαμπάρι τίποτα. Τι εννοείς? Λοιπόν, με ρώτησες, απάντησα. Άντε, γεια. Πες μου πού είναι. Σου μιλάω. Πες μου. Πού να σε πάρω κι άλλο. Λέγε πού είναι. Κοιτά, φτάνει. Πάρ' το μέσα. Τι είναι αυτή η ιστορία με τον Οδυσσέα? Είναι ο φίλος της κόρης σου, έτσι, που σκοτώθηκε πριν 5 χρόνια στην Ιορδανία. Δεν σκοτώθηκε, είναι εδώ. Γι' αυτό το ψάχνεις. Αυτό δεν σε αφορά. Εσύ κοίτα να βρεις τρόπο να το βάλεις μέσα. Αυτό τον αλήτη. Να σαπείς στη φυλακή. Αυτή είναι η δουλειά σου, κατάλαβες? Φρόντισε να μείνει έγκυος κάποια που δούλευε γι' αυτό. Το είπε στον Νεοκλή και του ζήτησε βοήθεια να βρει ένα σπίτι, ένα καλό σπίτι, για να μην μεγαλώσει το παιδί με μια τελειωμένη για μάνα. Ο Νεοκλής δεν δυσκολεύτηκε να πιστεί. Η αδελφή του είχε πεθάνει από ναρκωτικά και είχε αφήσει ένα μωρό πίσω της. Το πήρε προσωπικά.
καφέ με τον μπαμπά να σου βάλω. Τι έγινε με την κοπέλα που ήταν με την Τατιάνα? Μου είπες ότι ήταν πρεζάκι και τελειωμένη. Μόνο που ξέχασες να μου πεις ότι ήταν και έγκυος. Τι έγινε, Νεοκλή, ποια γέννησε? Μία γκαρσόνα από το κλαμπ του Λεωνίδα. Δεν αξίζει το καν να μιλάμε για αυτήν. Και εσύ τι σχέση έχεις? Ήρθαμε. Σπίτι σου, σπιτάκι σου. Έλεγα πως θα φανώ λίγο κολόφαρδος και δεν θα το ξαναδώ. Έτσι, Λοιπόν, θα έπρεπε να σου σπάσω το ξεροκέφαλό σου με αυτά που λες και αυτά που κάνεις. Αλλά έχει χάρη που έχεις γλιτώσει από τα δόντια του χάρου. Α, με δάγκωσε λίγο, αλλά μικρό το κακό. Ναι, άστα αυτά, αστείο. Λοιπόν, να σε βοηθήσω να ξαπλώσεις, να ξεκουραστείς λίγο. Α, όχι να χαρείς, αρκετή ξάπλα έφαγα στη μάπα, άσε με να νιώσω λίγο ζωντανός. Που λες, ο Παύλος σκότωσε τον Παράσχο για να γλιτώσει τον Οδυσσέα. Ναι, αυτό έκανα και είμαι σίγουρος ότι θα νιώθει τύψεις. Και του έλεγα, μην πας στην Κύπρο. Αλλά αυτός δεν άκουσε, έκανε το δικό του. Ορίστε τώρα. Είναι αυτό το... Την κόρη σου ψάχνεις. Αυτή ψάχνω. Δεν είναι εδώ. Γιατί ανησυχείς? Γιατί έχει ερωτευτεί ένα πιτσιρικά. Θα έχει μπλέξει με μια παντρεμένη, γι' αυτό. Μπέρδεμα. Μπέρδεμα. Δεν λες τίποτα. Μεγάλο μπέρδεμα. Γι' αυτός ο άντρας της μόλις τη χώρισε. Τον βρήκαν πνιγμένο στην πισίνα. Αν ήρθες να μου πεις τις ίδιες βλακίες που μου είπε και ο Τάσος, σε παρακαλώ φύγε γιατί δεν έχω καμία όρεξη να μαλώσω. Συγγνώμη, γιατί εσένα δεν σου φαίνεται πολύ βολικό όλο αυτό? Ποιο? Ότι ο άντρας της Ροξάνης πέθανε το ίδιο βράδυ που χωρίσανε και έφυγε από το σπίτι. Ο άνθρωπος ήταν ζορισμένος. Ήπιε, έγινε τύφλα, γλίστρισε και έπεσε στην πισίνα. Ατύχημα ήταν. Και αν δεν ήταν έτσι? Αν τον έπνιξε και μετά ήρθε εδώ σαν να μην ξέρει τίποτα? Και γιατί να το κάνει αυτό? Για να πάρει τα λεφτά του. Αν χωρίζανε, δεν θα έπαιρνε φράγκο. Κανένας κερατωμένος δεν πληρώνει τη γυναίκα του μετά το διαζύγιο. Ενώ αν έμενε χείρα, θα τον κληρονομούσε. Ωραία. Δεν σου φέρθηκα σωστά εκείνο το βράδυ. Ήμασταν μαζί και όταν ήρθε η Ροξάνη, σ' άφησα να φύγεις. Εγώ φταίω. Αυτή δεν φταίει σε τίποτα. Μην τα βάζεις μαζί της. Νομίζεις τα λέω όλα αυτά από ζήλια? Δεν περίμενα να τη διώξεις για χάρη μου, μην ανησυχείς. Τα λέω όλα αυτά γιατί κάτι δεν μου φαίνεται λογικό. Γιατί φοβάμαι ότι πάνε σε μπλέξει. Δεν ήξερα ότι έχεις παρά. Τι πας να κάνεις? Γιατί πας να τον μπλέξεις? Όλγα, σταμάτα, στην ήσυχη. Άνοιξε τα μάτια σου, γάμο, τότε δεν βλέπεις τι πάει να κάνει. Τι πάει να κάνει? Δεν έχει καμία σχέση με το θάνατο του άντρα της. Πόσες φορές πρέπει να σου το πω? Καλύτερα να φύγω. Όχι, περίμενε. Άλλη έφευγε. Αν πας να τον μπλέξεις, θα με βρεις μπροστά σου. Να το θυμάσαι. Έλα. Μην της δίνει σημασία. Απλά ζηλεύει και λέει ότι της κατέβει στο κεφάλι. Τι λέει, ότι πήγα να σκοτώσω εγώ τον Αχιλλέα? Δεν είναι μόνη που το υποψιάζεται. Άρχισε να υποπτεύεται και αστυνομία ότι πρόκειται για δολοφονία. Πνιγμένος στην πισίνα μόλις τη χώρισε. Και είμαι σίγουρος τώρα ότι θα το παίζει απαρηγόρητη χείρα. Ούτε κι εγώ δεν θέλω να κρίνω κάποιον, αλλά δεν μ' αρέσει αυτή η ιστορία καθόλου. Γι' αυτό είπα στη μικρή να κάνει πίσω, αλλά αυτή δεν ακούει. Κάνει του κεφαλιού της. Μήπως πήγε να βρει το πιτσιρικά? Ελπίζω πως όχι. Πώς τη λένε, τη χείρα? Η Όλγα δεν μου είπε το όνομά της. Άσε, θα μάθω εγώ. Όχι, εσύ να κάτσεις εκεί που είσαι και να φροντίσεις να γίνεις καλά. Αυτό να κάνεις. Ένα τηλεφώνημα θα κάνω, χαλάρωση. Την ακούς, ήρθε.
Παρακαλώ, περάστε. Καλησπέρα. Συγγνώμη που σας ενοχλώ ξανά. Είναι η αδελφή της Μαντός Παράσχου. Η Μαντώ είναι καλά. Είναι στο σπίτι της με την κόρη της. Μου είπε ότι της είπες ότι ο Λεωνίδας έκανε εμπόριο βρεφών. Αυτό πιστεύω. Δεν βρήκα αποδείξεις, αλλά υπήρχαν όλες οι ενδείξεις γι' αυτό τότε. Και πιστεύεις ότι ήταν και ο Νεοκλής μέσα σε αυτό? Δεν καταλαβαίνω. Γιατί τους είπες ψέματα ότι ήσουν στη Λεμεσό? Τι να τους έλεγα, Πάρη? Ότι ήμουν εδώ μαζί σου? Αν μάθαιναν ότι ο Αχιλλέας με έδιωξε, θα έπλεκες πολύ άσχημα. Είπες ψέματα για να μην με μπλέξεις και επιβάρυνες τη θέση σου. Και η Όλγα με τον Τάσο λένε ότι πας να με μπλέξεις. Κοίτα, έχουν απόλυτο δίκιο. Από τη στιγμή που η αστυνομία άρχισε να υποψιάζεται ότι είναι δολοφονία, καλύτερα να μείνεις μακριά μου. Δεν μιλάς σοβαρά. Δεν θα σε αφήσω να το περάσεις μόνη σου όλο αυτό. Δεν γίνεται αλλιώς. Αν καταλάβουν ότι υπάρχει σχέση μεταξύ μας, ότι υπήρχε όλο αυτό το διάστημα, θα θεωρήσουν ότι είχα κίνητρο να το σκοτώσω για να είμαι μαζί σου. Το καταλαβαίνεις? Και από τη στιγμή που δεν έχω άλοθη, γιατί δεν ήμουνα στη Λεμεσό, θα μπλέξω πολύ άσχημα. Δεν γίνεται, κάποια λύση θα υπάρχει. Δεν υπάρχει, Πάρη μου, δεν υπάρχει. Λοιπόν, θέλω να μείνεις μακριά μου. Δεν θέλω ούτε να μου τηλεφωνείς, ούτε να βρεθούμε και θα σε πάρω εγώ όταν θα βρεθεί μια άκρη. Εντάξει? Περίμενε, μην φύγεις. Θα βρούμε μια λύση μαζί. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα μαζί. Να σου πω, όλα θα πάνε καλά. Θα καταλάβουν ότι δεν ήταν δολοφονία και θα με αφήσουν ήσυχη, θα ξεμπλέξω. Μέχρι τότε δεν θέλω ούτε να με πάρεις τηλέφωνο, ούτε να επικοινωνήσεις, ούτε να έρθεις πουθενά να με βρεις, τίποτα. Οκ. Η Σόνια δούλευε στο μαγαζί του Παράσχου. Δεν είχε μείνει έγκυος ποτέ, αλλά είχε μείνει μια φίλη της, η Μάνια. Της είπαν ότι έφυγε από το μαγαζί για να πάει να γεννήσει. Μετά από λίγο καιρό ήρθε από εδώ η Σόνια κλαίγοντας και μου είπε ότι το μωρό της Μάνιας πέθανε και από τότε δεν είχε ξαναδεί ποτέ τη Μάνια. Και τι μου λες δηλαδή, ότι το έδωσαν για υιοθεσία? Αυτό πιστεύω. Η μητέρα του Οδυσσέα 30 χρόνια πριν είχε βρει κάποια στοιχεία για όλα αυτά. Γι' αυτό τη σκότωσε ο Παράσχος. Και γιατί πιστεύεις ότι ήταν και ο Νεοκλής μέσα σε αυτό? Όταν γεννούσαν οι κοπέλες, ο Παράσχος τους έλεγε ότι το μωρό τους πέθανε. Χρειαζόταν ένα μεευτήριο για όλα αυτά. Και ο άντρας με τον Παράσχο ήταν οικογένεια. Είχε μεευτήριο. Και ήξερε και για τον Οδυσσέα? Ο Οδυσσέας αυτό πίστευε. Ήμασταν μαζί στη φυλακή. Ήταν σίγουρος πως ο Παράσχος τα κανόνισε όλα με τη συγκατάθεση του άντρα σας. Όχι, δεν γίνεται αυτό. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Ο Νεοκλής τη λατρεύει τη Μαρίνα. Δεν μπορεί να της προκάλεσε τόσο πόνο. Ήταν ή ο Οδυσσέας ή αυτός. Και προτίμησε να σώσει τον εαυτό του. Εσύ θα έκανες ποτέ κάτι τέτοιο στο παιδί σου? Ο Οδυσσέας δεν είναι παιδί του. Η Μαρίνα όμως είναι. Δεν είναι. Δεν είναι. Τι εννοούσε δεν είναι? Δεν κατάλαβα. Το μόνο που ξέρω είναι ότι δεν θα ήθελα να βρισκόμουν στη θέση του Νεοκλή Χριστοφόρου απόψε. Έλσα!
Ραΐσα. Ροξάνη Ιακώβου. Κάτι μου λέει. Αχα. Κατάλαβα. Με τον Ιωσήφιδη τι έγινε. Καλά, εντάξει, θα τα πούμε αύριο. Έλα, Μιχάλη, σε ευχαριστώ για την πληροφορία. Αύριο θα απαγγελθούν κατηγορίες στον Παύλο. Ομολόγησε ότι σκότωσε τον Παράσχο. Καραμπινάτος η Σόβια. Δεν καταλαβαίνω. Γιατί δεν λέει ότι το έκανε για να σώσει τον Οδυσσέα. Είναι ηλίθιος. Για να μην τον προδώσει ότι είναι ακόμα ζωντανός. Και ότι είναι ακόμα εδώ. Αφού του το χρώσταγε, εσύ μου το πες. Αλήθεια σου το. Καλώς το. Καλώς το κοριτσάκι. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα, δεν σου είπα να περιμένεις εδώ. Ο Πέτρος βγήκε από το νοσοκομείο. Η Όλγα, το κοριτσάκι μου. Χαίρομαι που είστε καλά και δυνατοί. Κοφτή και συγκεκριμένη, όχι πολυλογού, σαν τον πατέρα της. Ναι, εντάξει, πήρε από τη μάνα της. Δεν της βγάζεις κουβέντα. Δεν μου λες πού πήγες. Πήγες να βρεις τον Πάρη. Σε ρωτάω. Εντάξει, του τα είπα όλα, μην ανησυχείς. Έλα, πες μου, τι έγινε. Πήγα και του είπα ότι δεν μου κολλάει που ο άντρας της πέθανε αφού χωρίσανε. Και αυτός τα πήρε. Μετά έρθει και η Ροξάνη. Της είπα και αυτή είναι στα ίδια. Της είπα να μην τον μπλέξει. Και αυτός με έδιωξε. Είχες δίκιο. Δεν έπρεπε να πάω. Έπρεπε. Μίλησα με έναν συνάδελφο, υποψιάζεται δολοφονία. Φεύγω. Ήρθα να σε χαιρετήσω. Αν νομίζεις ότι θα σε παρακαλέσω να μείνεις, κάνεις μεγάλο λάθος. Σ' αγαπάω. Δηλαδή, τι, αν δεν με αγαπούσες, θα πήγαινες ακόμη και με τον Νεοκλή Χριστοφόρου, Ήταν λάθος. Ευχόσουν να μην το μάθαινα ποτέ. Είσαι καλά. Άσε με, άσε με! Εδώ είναι μικρός ο τόπος, κούκλα μου. Δεν ξέρω πού ήσουν πριν σε γνωρίσω, αλλά εδώ ξεσκεπάζονται πολύ γρήγορα κάτι καριόλες σαν και σένα. Σ' αγάπησα πραγματικά, θέλω να το θυμάσαι αυτό. Τσακί, σου φύγε από εδώ. Τσακί, σου φύγε, να σε βλέπω στα μάτια μου.
Εσύ μου έστειλες το μήνυμα. 1988. Υιοθεσία Άρεν. Θετή γονείς Χουσέιν Μανσούρ και Πινελόπη Μανσούρ. Είναι ο Αλέξης το μωρό αυτό. Τον έδωσες για υιοθεσία στην Ιορδανία.